Φύγε λίγο, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, ευχαριστώ, Ναταλίτσα μου. Πρέπει να είναι πιο ψηλά τα δοκάρια. Πάμε ρε χαλιούλια, πάμε Πιο ψηλά, όχι μόνο. Λοιπόν, ναι, ρε ψηλά. Και γράψει εκεί ένα όνομα γυναικείου και θα σου βγάλει πάτα εικόνες. Μπράβο ρε! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο! Έχω 20 λεπτά θα φτάσουμε. Ναι, φτάσουμε. Το έχεις, το έχεις! Ναι, μπράβο! Μην κουνάς ρε Μπάμπη, μην κουνάς. Δεν φυγείς. Το έχει βάλει μέσα μας, μην το τρώμε. Μπράβο ρε! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Άμα θες τηλέφωνο... Λιαράκο, θέλεις πριν να βρεις το πόδι? Θα τη σκάψει αυτός. Δεν ηρωνευόμαστε. Εγώ πού λυβάμαι. Δεν ηρωνευόμαστε. Ο Μπέκαμ θα τη σκάψει. Ανοίγει τα σκυλιά, δεν πειράζει. Το έχεις υπομονή, το έχεις υπομονή. Στο 5-5. Το έχεις αγόρι μου. Μπράβο! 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 Εντάξει μόνο, και ο Ρονάλντο το χάσει. Γιατί βαράνε κι άλλα. Πώς είναι τώρα ρε, 3. Γιατί βαράνε κι άλλα κανονικά, πρέπει να δεχτώ. Άμα το βάλει και λύσαμε. Γιωργάκη, το έχεις αγόρι μου, το έχεις. Στο γάμα όπως το προηγούμενο. Γελάνε. Μην κουνάς, μην κουνάς. Ναι. Γιατί παιδιά δεν το φέρνουν? Γιατί δεν το τελειώνουνε? Πώς είναι τώρα? Για να πάσω λοιπόν. Έχουν χάσει μόνο. Έλα Παναγιώτη, πιάσ' το αγόρι μου. Το έχεις αγόρι μου, το έχεις. Έλα αγάπη μου. Το έχεις πόμο. Εδώ που φτάσατε παιδιά καλά είναι. Σκάσε. Δεν το έχει. Πολύ όμορφο. Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Παναγιώτη, μπράβο αγόρι μου, μπράβο Βασίλη. Μπράβο. Μπράβο Κάκαρη. Πού είναι το αγόρι μου εδώ πέρα? Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο Νίκο. Αυτό και φεύγω. Πού πας? Έλα πάμε. Πώς θα μπορείς να πιάσεις επιτέλους? Μα πες μου τι πιάνεις? Μπράβο. Σπίτι μια δοκάρια ρε μαλάκα, δηλαδή σήμερα δει τα πέναντι στο YouTube. Μήπως είχα χτίσει το τέρμα? Μπράβο. Μπράβο. Όχι ρε μαλάκα, δεν Συγχαρητήρια. Να τον χαίρεις, Τάκη, και ήταν και στα δοκάρια να το παίζαμε, στα δοκάρια το παίζαμε, κερδίσαμε. παίξατε πολύ καλά. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Μπράβο σε όλους. Μαλάκα, ήθελα να φύγω, δεν κάνουμε το γιατί κάνουμε λίγο. Είναι έτσι το πιάνεις. Ναι. Πρώτη μέρα. Το είχαμε δει στο όνειρο. Το έχεις δει όνειρο. Το έχεις δει όνειρο. Τι είχες δει παιδί μου Νίκο όνειρο? Α. Θα σας πω πολλά πράγματα.